Η εξόρυξη που ξυπνά τη γη και αυξάνει την ανθρώπινη δραστηριότητα, όπως η ναυτιλία, μπορεί σύντομα να απελευθερώσει αρχαίους ιούς ζόμπι παγιδευμένους στον μόνιμο πάγο στη Σιβηρία, πυροδοτώντας μια νέα πανδημία, προειδοποιεί μια μελέτη. Γνωστοί εδώ και χρόνια ως μικρόβια Μεθούζελα, οι ιοί παρέμειναν αδρανείς στον μόνιμο παγετό για δεκάδες χιλιάδες χρόνια, αλλά ενέχουν τον κίνδυνο διάδοσης και εξάπλωσης ασθενειών. Με το 2023 να είναι η θερμότερη χρονιά που έχει καταγραφεί, ο κίνδυνος απόψυξης του μόνιμου παγετού και τελικά απελευθέρωσης των ιών των ζόμπι είναι υψηλότερος από ποτέ, δήλωσαν ερευνητές από το Πανεπιστήμιο Aix-Marseille στη Νότια Γαλλία. Ο ιολόγος Μαριόν Κούπμανς του Ιατρικού Κέντρου Εράσμους στο Ρότερνταμ είπε «Δεν γνωρίζουμε ποιοι ιοί βρίσκονται εκεί έξω στον μόνιμο παγετό, αλλά νομίζω ότι υπάρχει πραγματικός κίνδυνος να υπάρχει κάποιος ικανός να προκαλέσει ξέσπασμα ασθένειας, ας πούμε μια αρχαία μορφή πολιομιελίτιδας, η εξαφάνιση του θαλάσσιου πάγου της Αρκτικής που προκαλείται από την υπερθέρμανση του πλανήτη, αποτελεί τεράστιο κίνδυνο για την ανθρώπινη υγεία. Αυτό επιτρέπει την αύξηση της ναυτιλίας, της κυκλοφορίας και της βιομηχανικής ανάπτυξης στη Σιβηρία. Σχεδιάζονται τεράστιες εξορυκτικές εργασίες και πρόκειται να ανοίξουν τεράστιες τρύπες στο βαθύ μόνιμο πάγο για την εξόρυξη πετρελαίου και μεταλλευμάτων. Αυτές οι επιχειρήσεις θα απελευθερώσουν τεράστιες ποσότητες παθογόνων που εξακολουθούν να ευδοκιμούν εκεί. Οι ανθρακορίχοι θα μπουν μέσα και θα εισπνεύσουν τους ιούς. Τα αποτελέσματα μπορεί να είναι καταστροφικά.